Στην Πρίστινα πλέον οι μόνοι που κυκλοφορούν είναι οι στρατιώτες, οι ειδικές δυνάμεις του στρατού καθώς και οι ειδικές δυνάμεις της αστυνομίας. Βλέπετε μπροστά μας το στρατιωτικό όχημα με την σέρβικη σημαία. Σύγχυσαν, όλοι μας είδαμε ότι κανείς δεν πανικοβλήθηκε στο δρόμο, συνέχισε το βήμα του κανονικά, ίσως εμψυχωμένος. Ίσως ενδεχομένως και μετά τη συνειδητοποίηση ότι ο απλός τουλάχιστον κόσμος δεν μπορεί να κάνει τίποτε για να αντιδράσει. Ότι ακόμα και η πόλη της Πρίστινα εγκυμονεί κινδύνους αφού ορισμένες συνοικίες της, ορισμένες περιοχές της. Ne možete. Ja sam ja i moj kameraman. Samo televizija, samo. Pet kanala od televizije. A još koliko ostajete ovdje? Što mislite od bombardovanja? Što mislite? Plašimo se svi. Plašimo se, teško idemo, bježimo. Koliko godina živite ovdje? 38. Plašim se, ne mogu da... Άρον φεύγουμε από την πόλη του Ρόσεβατς. Οι σιρήνες ήχησαν για ένα λεπτό, ένα και μόνο λεπτό, που το αίμα για μία ακόμη φορά πάγωσε στις φλέβες μας. Κατευθυνόμαστε προς την Πρίστινα, εκτός από τις εικόνες της καταστροφής που μόλις είδατε στο κέντρο της πόλης. Στα περίχωρά του υπάρχει ένα μεγάλο γιουγκοσλαβικό στρατόπεδο, το στρατόπεδο του Τσάρ Ούρος. Ne, ja martuman Kosova, primači da nisam martuman Kosova. Stajem to školu, to školu. Šta im je atrombos? Kuskokan. Parantez que não.